Γεια χαρά! Στο βίντεο αυτό θα δούμε την πλακέ σημαδούρα Genius της εταιρείας X-Dive. Στη συσκευασία βλέπουμε τη σημαδούρα, ένα σκηνάκι σύνδεσης και το μπαλόνι της σημαδούρας. Ακόμα βλέπουμε τον ιστό, το κοντάρι δηλαδή, το μακρύ κοντάρι, το οποίο διαθέτει και μία σημαία, μεγάλη σημαία, και βλέπουμε και τα αρχικά YΔ, τα οποία υποδεικνύουν την υποβρύχια δραστηριότητα. Το κοντάρι της σημαίας αποτελείται από δύο τεμάχια, ωστόσο εδώ πέρα από ό,τι βλέπω μπαίνει αρκετά εύκολα, που σημαίνει ότι καλό θα ήταν να βάλουμε λίγη κόλλα και να το ασφαλίσουμε μόνιμα ώστε να μην φύγει. Μακρύ κοντάρι, το οποίο έχει συνολικό μήκος 90 εκατοστά, ενώ η σημαία έχει διαστάσεις 30x30. Μεγάλη σημαία, ιδανική για να μας εντοπίζουν από μεγάλη απόσταση. Το σκηνή της σημαδούρας το υπολογίζω γύρω στα 20 μέτρα, το οποίο συνήθως επιπλέει και το οποίο έχει και δύο πλαστικά κλιπ για να το προσαρμόσουμε στην σημαδούρα και στο βάρος πόντισης που θα έχουμε για να ποντίζουμε τη σημαδούρα στο βυθό. Τον αεροθάλαμο τον βλέπουμε έχει από τη μια του πλευρά κάνει μια κούρμπα, ενώ στην άλλη έχει γωνίες, και αντίστοιχα όπως βλέπουμε και η σημαδούρα στη μια πλευρά εδώ κάνει κούρμπα και εδώ έχει γωνίες, άρα θα τον βάλουμε με αυτόν τον τρόπο. Θα ανοίξουμε αυτό εδώ το βέλκρο. Θα τον βάλουμε πριν φουσκώσουμε τη σημαδούρα. Οπότε φτιάχνουμε τον θάλαμο. Να βάλουμε το θάλαμο λοιπόν, γιατί όπως καταλαβαίνετε όταν φουσκώσει θα πάει να τεντώσει σε όλη την επιφάνεια. Ωραία. Και αφού λοιπόν βάλαμε προσεκτικά τον αεροθάλαμο μέσα στη σημαδούρα, βλέπουμε ότι σε όλες τις γωνίες έχει κάτσει ωραία. Πάμε να το φουσκώσουμε κάνοντας ένα τρίκ. Όπως βλέπετε έχει πάρει το σχήμα της. Ίσως να μπορούσα με μια τρόμπα να τη φουσκώσω λίγο παραπάνω, τη φούσκωσα με το στόμα. Πρόκειται λοιπόν για μια πολύ κλασική πλέον σημαδούρα, αυτή η πλακέ, και η οποία στο κάτω της μέρος μπορεί να ασφαλίσει τα ψαροντούφεκά μας, και βλέπετε εδώ πέρα έχει αρκετούς τρόπους με τους οποίους μπορούμε να βάλουμε τα ψαροντούφεκα. Έχει τρία βέλκρο στο κέντρο, που σημαίνει ότι αν έχουμε ένα ψαροντούφεκο θα το ασφαλίσουμε σε τρία σημεία και θα είναι στο κέντρο το ψαροντούφεκο, ώστε η σημαδούρα να είναι καλά ζυγισμένη και να μην κουνιέται. Ωστόσο βέβαια να πούμε ότι τέτοιου είδους σημαδούρες, οι πλακέ, κάθονται εύκολα μέσα στο νερό, ώστε να εξέχει η σημαία και να φαίνονται από μακριά. Βέβαια να πούμε ότι πρέπει πάντα να έχουμε το νου μας και πρέπει πάντα να επιλέγουμε το σημείο που ψαρεύουμε, άσχετα το αν έχουμε πλωτήρα, να μην είναι σημείο που περνάνε σκάφη, κάτι το οποίο ακόμα και με πλωτήρα μπορεί να βρεθούμε σε επικίνδυνη κατάσταση. Μια και είπαμε σημαία, να δούμε κιόλας με ποιο τρόπο θα βάλουμε το κοντάρι στο πίσω μέρος. Βλέπουμε εδώ πέρα δύο λαστιχένιους ημάντες, οι οποίοι θα μας βοηθήσουν να βάλουμε το σημαίακι κάθετα. Ακριβώς από κάτω από το σημαίακι, όπως βλέπετε, έχει ένα πλαστικό D-ring, το οποίο θα πρότεινα με κάποιο τρόπο να κάνουμε μια μικρή τρύπα στο νηστό της σημαίας, ώστε με ένα σκηνάκι να ασφαλίσουμε τη σημαία για την περίπτωση που γλιστρήσει και φύγει. Θεωρητικά δεν θα έπρεπε να φύγει, είναι αρκετά καλά πιασμένη και είναι δύσκολο να φύγει προς τα πάνω, ωστόσο αν γυρίσει η σημαία τότε είναι λίγο πιο εύκολο να φύγει. Σε κάθε περίπτωση εγώ θα την ασφάλιζα, θα έκανα δηλαδή μια μικρή επέμβαση εδώ πέρα με μια τρυπούλα
και με ένα σκηνάκι θα την ασφάλιζα σε αυτό το πλαστικό D-ring που είναι ακριβώς από κάτω. Οπότε σκεφτείτε ότι η σημαία θα είναι κάπως έτσι. Αυτή η σημαία, επειδή ήταν αρκετό καιρό τυλιγμένη, έχει πάρει ένα σχήμα. Ναι, δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι υλικό τέτοιο. Αν το ζεσταίναμε λίγο, ίσως να καθόταν ολόισια. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, είναι μια μεγάλη σημαία που σημαίνει ότι θα μπορούμε από μακριά να φαινόμαστε. Αυτό λοιπόν με τον ιστό. Και πάμε να δούμε λοιπόν από πίσω. Έχει ένα κεντρικό σημείο με 3 βέλκρο, στο οποίο θα μπορέσουμε να βάλουμε ένα ψαροντούφεκο. Αν θέλουμε να βάλουμε 2 ψαροντούφεκα, έχει αντίστοιχα άλλα 2 σημεία πλαϊνά, πάλι με βέλκρο. Βλέπω έχει παντού, εδώ βλέπετε, έχει ένα άλλο σημείο που μπορούμε να βάλουμε π.χ. κάτι πιο στενό, και εδώ πέρα είναι ελαστικό γοημάντας, ας πούμε, στο οποίο μπορούμε να βάλουμε π.χ. έναν εξολκαία ή έναν γάντζο. Μπορούμε να βάλουμε κάποια βέργα ίσως. Είναι γεμάτο ελαστιχένιες υποδοχές, στις οποίες μπορεί να μπει έτσι κάτι παρόμοιου μεγέθους. Οπότε έχει 2 εδώ, 2 εδώ, 2 εδώ, 2 εδώ και 2 εδώ, συνολικά 5 σημεία. Εκτός από αυτό είπαμε ότι έχει στα πλάγια 2 σετ αριστερά και 2 δεξιά με βέλκρο. Άρα μπορούμε να βάλουμε 2 όπλα αν θέλουμε δεξιά και αριστερά της σημαδούρας, ένα κεντρικό ή μπορούμε να βάλουμε 3 όπλα άμα θέλουμε τόσα πολλά όπλα. Έχει D-ring, 8 D-ring την κάτω πλευρά. Είπαμε ότι αυτό εδώ πέρα το D-ring θα μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε για να ασφαλίσουμε αν κάνουμε τρυπούλα στη σημαία. Το μπροστινό θα είναι για να σέρνουμε την σημαδούρα, η οποία προφανώς με αυτό το στρογγυλό σχήμα που έχει μπροστά, προφανώς θα την τραβάμε από εδώ και η σημαία θα είναι στο πίσω της μέρος. Τέλος, έχει 4 κλιπ στις κάθε γωνίες, στο κάτω μέρος, στα οποία κλιπ μπορούμε να κρεμάσουμε ένα φακό ή μια ψαροβελώνα ή κάτι άλλο. Πολλά σημεία πρόσδεσης στο κάτω μέρος, και στο πάνω μέρος βλέπουμε και εδώ πέρα σημεία πρόσδεσης αρκετά. Έχει ένα κεντρικό εδώ με ημάντα, πλαστιχένιο ημάντα και αυτό. Θα μπορέσουμε π.χ. να βάλουμε ένα μπουκαλάκι νερό. Ορίστε λοιπόν, έχουμε και μπουκαλάκι και θα μπορέσουμε να βάλουμε π.χ. ένα μπουκάλι νερό εδώ, με αυτά τα 2 σημεία, ή θα μπορέσουμε να βάλουμε ένα μικρότερο. Ακριβώς. Ωραίο. Εκτός από αυτό το σημείο λοιπόν που πιθανότατα είναι για το νερό, έχουμε άλλα 2 σημεία με βέλκρο δεξιά και αριστερά. Μπορούμε να βάλουμε πιθανόν 2 όπλα στην πάνω πλευρά. Να το πούμε αυτό γιατί σίγουρα ένα όπλο στο κάτω μέρος έχει μια αντίσταση στο τράβημα της σημαδούρας, και οπότε αν είναι απάνω πιθανότατα να λειτουργήσει καλύτερα. Και εκτός από αυτά τα 2 σημεία έχουμε μια μεγάλη τσέπη. Θα βάζα μια πλαστική θήκη στεγανή, μέσα στην οποία θα βάζα το κινητό μου, και 2 μικρότερα σημεία στα οποία μπορούμε να βάλουμε κάτι άλλο και να το ασφαλίσουμε με το βέλκρο. Έχει βέλκρο σε αρκετά ισχυρά βέλκρο, δηλαδή δεν θα ανοίξουν εύκολα. Είναι βέλκρο που θα κρατήσουν αυτό που θα βάλουμε μέσα. Ωστόσο, ακριβώς επειδή είναι γεμάτο με σημεία πρόσδεσης, καλό είναι ότι βάζουμε μέσα με ένα σκηνάκι να το πιάνουμε και κάπου αλλού, ώστε να μην το χάσουμε. Είναι ωραίο γιατί όλα τα έχει διπλά για να μπορούμε να τα βάζουμε διπλά και να έχουμε ζυγισμένη καλά τη σημαδούρα για να μην στρίβει δεξιά ή αριστερά. Εκτός από τα διπλά σημεία έχει και κεντρικά σημεία στα οποία μπορούμε να βάλουμε, όπως είπαμε, ένα ψαροντούφεκο, ένα μεγάλο μπουκάλι νερό και μια μεγάλη θήκη. Το εξωτερικό περίβλημα, να πούμε, είναι ανθεκτικό πλαστικό ύφασμα, αυτό που λέμε κορντούρα, το οποίο έχει σχετικά καλή υδρολίσθηση στο νερό, δεν θα έχει μεγάλη αντίσταση, και ακριβώς επειδή ο πλωτήρας είναι πλακέ, δεν μπαίνει μέσα στο νερό, με αποτέλεσμα ένα εύκολο τράβηγμα. Βέβαια, να πούμε ότι όσο μεγαλύτερος ο πλωτήρας, όσο πιο βαρύς, όσο περισσότερα πράγματα κρέμονται και εξέχουν από τον πλωτήρα, τόσο πιο δύσκολο θα είναι να τον σέρνουμε, ειδικά σε έντονο κυματισμό ή σε άλλες συνθήκες, να είναι δυσκολότερο να τον σύρουμε. Ωστόσο, το ότι μπορούμε να βάλουμε πάνω πολλά πράγματα θα μας εξυπηρετήσει στο να έχουμε αρκετό εξοπλισμό μαζί μας για να αντιμετωπίσουμε κάθε κατάσταση που πιθανόν να χρειαστούμε παραπάνω
εξοπλισμό και να έχουμε και ένα μπουκάλι νερό, το οποίο θα μας βοηθήσει να μην αφυδατωθούμε μέσα στο νερό. Αυτός είναι ο πλωτήρας Genius της X-Dive. Όπως βλέπετε είναι σε κόκκινο χρώμα. Να πούμε ότι κυκλοφορεί και σε κίτρινο χρώμα. Ένας πολύ ωραίος πλωτήρας, ο οποίος στο τιμοκατάλογο του 2025 κοστίζει 35 ευρώ. Έχει πολύ καλή τιμή θα έλεγα. Η ποιότητα κατασκευής φαίνεται αρκετά καλή. Δεν θα σκάσει εύκολα αν ακουμπήσει σε μυτερά βράχια, γιατί το εξωτερικό αυτό περίβλημα είναι αρκετά ανθεκτικό και με τον ψηλό ιστό και τη μεγάλη σημαία θα φαινόμαστε από μακριά ώστε να κάνουμε την υποβρύχια δραστηριότητά μας με ασφάλεια. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Να είστε καλά!